η έννοια του θελήματος προσδιορίζει τη μεγάλη διαφορά πολιτισμών. Αυτό που λέμε Δύση και αυτό που λέμε Ανατολή. Και εδώ στο περιέχον αυτό που λέω Ανατολή, θα έβαζα μέσα το Βουδισμό, τον Ινδουισμό και εν μέρει και σε σημαντικό βαθμό το Ισλάμ σήμερα, έτσι. Είχα ξαναπεί, δεν ξέρω, όχι σε εσάς αλλά αλλού, ότι εάν είναι Ανατολή ο ελληνικός βυζαντινός λεγόμενος χώρος, είναι Ανατολή της Δύσης. Από μια άλλη σημαντική άποψη είναι Δύση επίσης της Ανατολής. Λοιπόν, το όριο που χωρίζει, το ανθρωπολογικό όριο που χωρίζει τους δύο αυτούς κόσμους είναι το θέλημα. Η καταγωγή του ελληνοδυτικού κόσμου, όπως μου αρέσει εμένα να τον αποκαλώ σήμερα, εγώ θεωρώ ότι, εν παρενθέσει το λέω, δεν μπορούμε να μιλάμε πια για Ανατολή και Δύση όπως μιλάγαμε πριν από 20, 30, 50 χρόνια. Ίσως ήταν χρήσιμο τότε, έτσι, γιατί υπήρχε μια επικάλυψη του χώρου από εισαγόμενες, έτσι. Λοιπόν, αυτό έγινε, είχε ένα ορισμένο αντικαταθλιπτικό, έτσι, και εφορικό αποτέλεσμα. Το να συνεχίσει από ένα σημείο και πέρα θα σημαίνει απλώς πνευματική αναισθησία. Δεδομένου ότι η επικοινωνία μεταξύ των κόσμων αυτών σήμερα είναι δεδομένη. Και δεν είναι απλά δεδομένη, είναι η πραγματικότητα του είναι μας αυτή. Λέω πολλές φορές χαριτολογώντας ότι εγώ είμαι ένας δυτικός. Και είμαι ένας δυτικός. Όλο το πνεύμα μου έτσι διαμορφώθηκε στα ελληνικά μου χρόνια από καθαρά δυτικές, θα λέγαμε, δυτικά πνευματικά ρεύματα. Μα αυτά τα δυτικά πνευματικά ρεύματα όμως δεν έχουν ρίζες και στην ανατολικότερη πλευρά της Δύσης. Σαφώς και έχουν. Επιμένω λοιπόν σε ότι σήμερα, σε μια εποχή που η επικοινωνία είναι πλέον τόσο δεδομένη, που αρθρίζει ο καθένας και μιλάει για επικοινωνία, αρθρίζει ένα σωρό μέσα υποπικοινωνίας που έχουμε πια αναπτύξει και είμαστε. Έτσι δεν είναι, δημοσιεύει κανείς ένα άρθρο στα αγγλικά και το απαντούν από τη Μογγολία, ας πούμε. Δημοσιεύει ένα βιβλίο και του κάνει σχόλιο ένας Κινέζος, ας πούμε. Πράγματα διανόητα στα προηγούμενα χρόνια. Λοιπόν, αυτό το πράγμα σημαίνει ότι όλες οι ζωντανές κουλτούρες και όλοι οι ζωντανοί πολιτισμοί και η Εκκλησία βεβαίως, ως γεγονός ιστορικό, δεν μπορεί να τελεί εν διαλόγου. Έτσι. Διάλογος όλων με όλους και για όλα. Αυτό το πράγμα δείχνει ότι ό,τι είναι σημαντικό θα δοκιμαστεί μέσα στο καμίνι αυτού του διαλόγου. Και δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να το αποφύγουμε. Εάν το αποφύγουμε θα σημαίνει ότι απλά δεν θεωρούμε τον εαυτό μας και τις ιδέες μας αρκετά σημαντικές για να τις κουβεντιάσουμε έτσι. Και όπως συνηθίζω να λέω, οι ιστορικές ταυτότητες συνέρχονται πάντα από το μέλλον. Αυτές που θεωρούμε ως ιστορικές κοιτάζοντας απλά προς τα πίσω. Το είπε αυτό ο Μάξιμος. Αυτό είναι φανταστικό. Φαίνεται ότι είναι ιστορικό, αλλά δεν είναι. Ιστορικό είναι αυτό που είπε ο Μάξιμος, να το φέρεις εδώ σήμερα. Να το δοκιμάσεις με τη ζωή σου και με τη σκέψη σου. Και με βάση τις σημερινές σου δεδομένες συνθήκες. Και συζητώντας το αυτό και ζώντας το και διοχετεύοντάς το στα σημερινά πολιτιστικά και πνευματικά δρόμενα, να έχεις μια ταυτότητα σήμερα, η οποία είναι πάντοτε επερχόμενη. Καταλάβατε, ευτυχώς που είναι έτσι, διότι με τον τρόπο αυτό καταλαβαίνουμε ότι και η ιστορία έχει πρόοδο και προχωρεί, αλλά και εμείς είμαστε όντα ιστορικά, τα οποία έχουν επιτεύγματα το ένα μετά το άλλο, έτσι δεν είναι, και βήματα ιστορικά και πνευματικά. Αυτό το πράγμα είναι η ουσία της Εκκλησίας μέσα στον χρόνο. Δηλαδή το γεγονός ότι ιστορικά περιλαμβάνει όλο και περισσότερο χωρόχρονο, το πω έτσι. Καταλάβατε. Καταλαμβάνει ολόκληρη τη δημιουργία σιγά σιγά. Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Αυτό θα γίνει μόνο με μια διαδικασία αφομοίωσης όλων όσων συμβαίνουν σήμερα, έτσι, με υλικό, το οποίο μας έχει δοθεί
Αλλά αυτό το υλικό, όταν φτάσει να το πούμε σήμερα, να το αφηγηθούμε, δεν θα είναι μια απλή επανάληψη των όσων υπόθηκαν. Πλέον. Να το πω απλά, πώς θα έγραφε σήμερα ο Άγιος Μάξιμος αν ζούσε? Φανταστείτε ότι θα έλεγε πράγματα πάρα πολύ διαφορετικά από ό,τι είπε, που θα ήταν τα ίδια όμως. Τα ίδια. Δεν θα ήταν τα ίδια. Με ένα περίεργο τρόπο. Θα ήταν η έμπνευσή του η ίδια. Ας πάρουμε τη θεωρία των λόγων των όντων. Δεν είναι δική του ακριβώς μόνο έμπνευση. Ξεκινάει από πριν και από φιλοσόφους και από θεολόγους από τον Αβάγριο κλπ. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν θα το έβαζε σε μια σημερινή προοπτική, είμαι σίγουρος ότι θα ενδιαφερόταν μια σειρά από επιστήμες. Θα ενδιαφερόταν πάρα πολύ για την ψυχολογία. Έτσι, θα ενδιαφερόταν πάρα πολύ για μια σειρά από βιολογικές σήμερα εφαρμογές και τεχνολογίες. Πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι και η δική μας δουλειά είναι να δείξουμε ότι και αυτά τα οποία είπε είναι δεκτικά αυτής της μεταβολής, της διεύρυνσης ας πούμε. Αν δεν είναι, πρέπει να την εγκαταλείψουμε. Καταλάβατε τι λέω τώρα? Το είναι το σημαντικό. Αν σήμερα χρειαζόμαστε μεγαλύτερες, ευρύτερες έννοιες, πρέπει να τις βρούμε. Οι οποίες θα είναι σε μια συνέχεια με ό,τι έχει υποθεί. Ταυτόχρονα όμως θα είναι και πραγματικότητα καινούρια. Γιατί? Διότι, όχι γιατί μετεβλήθη η ανθρώπινη φύση, αλλά γιατί μετεβλήθηκε ο τρόπος της ανθρώπινης αυτοκατανόησης.